Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε bottle flip. Συγγνώμη για τις προηγούμενες φορές όχι προηγούμενες φορές, την προηγούμενη εβδομάδα που δεν έκανα βίντεο, γιατί δεν προλάβαινα. Ήθελα να φτιάξω λίγο το χώρο να κάνω τις προκλήσεις που μου γράψατε. Αλλά θα συνεχίσουμε και μπορεί σε άλλο βίντεο να κάνω προκλήσεις. Σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε bottle flip, αλλά με μια διαφορά. Αν πέφτει κάτω το μπουκάλι και δεν μένει όρθιο, θα πιω λεμόνι, μια γουλιά. Οκ, ξεκινάμε. Ξέρετε πως είναι να πίνεις λεμόνι? Θα το δείτε τώρα. Ευτυχώς. Στα 10, αν κάνω 10 θα πρέπει να πέσει 2 φορές κάτω για να πιω. 4, 5, 6, για να μην λέτε ότι δεν είναι λεμόνι. Δεν φαίνεται πολύ καλά στην κάμερα. Λεμόνι, τώρα το στύψα. Ασπροπάτο. Συνεχίζουμε. 1, 2. Έλεος. Ασπροπάτο. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ, παιδιά. Πρέπει να σταματήσω το βίντεο. Θα με κράξετε. Έξι, 7. Έλα τώρα. 5 μηδές. Να το κάνω. Παιδιά, δεν μπορώ. Οκ. Δεν το κάνω. Γεια σας. Αυτό ήταν. Δεν υπάρχει περίπτωση να το ξανακάνω αυτό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πλάκα μου κάνεις ένα αυτό το πάμε τώρα. Και κοίτα πως ακόμα μου έχει μείνει. Κοιτάξτε. Είναι ανδρακή. Δεν το κόβουμε. Δεν μπορώ. Για πόσο ακόμα. Θα αντέξω.
5, 6. Έλα, Ωρε φίλε. Ή στο 6, ή στο 7, ή στο 8 θα πάει. Ένα λεπτό. Συγγνώμη παιδιά. Συνεχίζουμε. Από τώρα. Δεν γίνεται αυτό. Παιδιά, σας παρακαλώ. Βλέπετε, τραβάω. Έχει μία. 8. Πίσω από την κάμερα έχει μείνει. Πρέπει να πιω έτσι από πριν. Δεν έχει μείνει. Συγγνώμη γι' αυτό. Ευτυχώς έχει μείνει λίγο. Ο Θεός να το πει λίγο. Δεν γίνεται. Θα κόψω το βίντεο. Γίνεται αυτό. Παιδιά, λεμόνι είναι. Δείτε. Έχει 4 κουκούτσια μέσα. Μην πείτε ποτέ και το λεμόνι. Όπου να είναι τελειώνει ευτυχώς. Δεν γίνεται αυτό. Τελευταία γουλιά σας το λέω.
Παιδιά, τελευταία φορά. Οπα. Το έκανα. Συγγνώμη παιδιά, αλλά αυτό ήταν το βίντεο. Δεν μπορώ άλλο λεμόνι στο στόμα μου. Εύχομαι να σας άρεσε, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου και ένα share να το δείξετε στους φίλους σας. Και άμα θέλετε γράψτε μου κάτω στα comment τι να κάνω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά!